Να σας καλωσορίσω στη σημερινή πρώτη συνέντευξη που αφορά τη χειμερινή μας σεζόν και με την ευκαιρία αυτή να ευχηθώ σε όλους καλή υγεία, καλή δύναμη και δημιουργική ανησυχία ή όπως λέει και ο Αλεξάνδρ στο λιμπρέτο να έχουμε να είμαστε όλοι με restless soul, ανήσυχοι δηλαδή. Σπάνια με βλέπετε σε παρουσιάσεις καλλιτεχνικών έργων στο πάνελ. Η σημερινή όμως rock opera, Alexander the Great, που παρουσιάζεται, έχει ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό. Δεν είναι απλώς μία παραγωγή, αλλά είναι ένα εγχείρημα. Ένα project, θα έλεγα, που πίσω του έχει μία ολόκληρη φιλοσοφία και ένα ιστορικό. Η φιλοσοφία έχει να κάνει ότι μέσα σε αυτή την παραγωγή συμπυκνώνονται όλοι οι στόχοι της διοίκησης, όπως τους έχει βάλει μαζί με τον καλλιτεχνικό διευθυντή και τους υλοποιεί μέσα στη χρονιά που πέρασε. Εμπεριέχει δηλαδή την ποιότητα σε ό,τι αφορά το καλλιτεχνικό έργο, το πολύπλευρο κοινωνικό και εκπαιδευτικό έργο του κρατικού θεάτρου, επίσης την εξωστρέφεια, το ρόλο της, το στοιχείο της καινοτομίας και της πρωτοπορίας. Μια αλλαγή νοοτροπίας δηλαδή, όπου μέσα από τις παλιές μας συνήθειες προσπαθούμε να επινοήσουμε κάτι νέο. Συνδέεται επίσης, και αυτό θα σας εκπλήξω λίγο, με τις υποδομές μας. Γιατί η συγκεκριμένη παράσταση εγγενιάζει ένα βασιλικό θέατρο, όπως εφιέστατα είπε και ο τεχνικός ασφαλείας μας, ο Περικλής ο Δημόπουλος, ένα βασιλικό θέατρο που goes green, με την έννοια δηλαδή ότι αυτή τη στιγμή τελειώνει η αναβάθμιση των ενεργειακών υποδομών μας και παραδίδουμε ένα κρατικό θέατρο φιλικό στο περιβάλλον. Επίσης θα έχετε ήδη διαπιστώσει την αισθητική αναβάθμιση του χώρου του Βασιλικού Θεάτρου και βεβαίως και την τεχνολογική του αναβάθμιση μέσα από τα σταγόνια και άλλα στοιχεία μηχανολογικά των σκηνών. Το σημερινό λοιπόν εγχείρημα, το Alexander the Great, δεν είναι, που ετοιμάζεται για μια διεθνή περιοδία, δεν είναι απλώς ένα τολμηρό βήμα ή αποκοτιά. Πέρα από τη φιλοσοφία που σας εξήγησα προηγουμένως, έχει και ένα ιστορικό αφήγημα και μια προσωπική προσέγγιση. Είχα πάντοτε στο μυαλό μου, όταν παρακολουθούσα παραστάσεις στο εξωτερικό, Ελλήνων, δικές μας δηλαδή, ή και εκθέσεις ακόμα ζωγραφικής, τα αισθήματα που απελευθερώνονταν στους ξένους, βλέποντας αυτές τις παραστάσεις. Τους έχω δει και να συγκινούνται κιόλα. Πολύ έντονα. Παρ' όλα αυτά, αυτό το συνέστημα δεν το εισπράττουμε, δεν ξέρω για ποιους λόγους, μέσα στην πόλη. Δεν το παρουσιάζουμε σωστά, δεν το επικοινωνούμε καλά. Ήθελα λοιπόν αυτή την αίσθηση που παίρνω εγώ ίδια όταν βγαίνω στο εξωτερικό να την έχω και για το κρατικό θέατρο μέσα από ένα τέτοιο έργο. Συζητώντας λοιπόν με τον καλλιτεχνικό διευθυντή από την αρχή και βάζοντας τους στόχους μας και προσπαθώντας να βρούμε τα κοινά μας, την κοινή μας περπατησιά και οράματα, μου συνέστησα να δω αυτή την παράσταση την οποία τότε έπαιζε στη Μονή Λαζαριστών του Κώστα του Αθηρίδη. Πήγαμε μαζί με τον Αντιπρόεδρο, την είδαμε και ομολογώ ότι ήταν μια σχέση που ξεκίνησε από την πρώτη στιγμή. Με ενέπνευσε πάρα πολύ από την ώρα που την έβλεπα, με την έννοια ότι ήδη την είχα φανταστεί σε έναν άλλο χώρο, μια παράσταση, θα έλεγα, αυτή που βλέπουμε στο εξωτερικό, στο Broadway, στο Λονδίνο. Ξεκινήσαμε, βέβαια, ήταν ένα τεράστιο τόλμημα αυτό για το κρατικό θέατρο. Παρ' όλα αυτά όμως, σιγά σιγά αρχίζουμε να την οργανώνουμε. Σας είπα από την αρχή ότι θέλει την τόλμη, αποφασιστικότητα και εργατικότητα όλων των μερών του κρατικού θέατρου και του διοικητικού προσωπικού και του καλλιτεχνικού, βεβαίως, που είμαι βέβαια για το τελικό αποτέλεσμα, και του τεχνικού μας, που επίσης έχω τεράστια εμπιστοσύνη στις δυνατότητές τους. Το γεγονός όμως ότι θα βγει το κρατικό θέατρο στο εξωτερικό και θα συναγωνιστεί επίσης ώρες βιομηχανίες θεάματος,
ενώντας δηλαδή και το ανταγωνιστικό εμπορικό κομμάτι, είναι κάτι καινούριο. Το κρατικό θέατρο όμως έχει βγει και έχει πάρει εξαιρετικές κριτικές στο παρελθόν σε διάφορα φεστιβάλ. Είναι καιρός λοιπόν να τολμήσει και κάτι τέτοιο, γιατί αυτό θα του μείνει και ως εμπειρία στα επόμενα χρόνια. Με την έννοια αυτή, πιστεύω θα έχουμε την ευκαιρία με τις ερωτήσεις να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα, να πω τις πρώτες κινήσεις που έχουν γίνει και τα πρώτα ενθαρρυντικά χτυπήματα στην πλάτη που πήραν ανθρώπους που με στήριξαν, που στηρίχθηκαν μάλλον, νομίζω, στην αρχή στον πολύ μεγάλο ενθουσιασμό με τον οποίο προσπαθούσαμε να επικοινωνήσουμε αυτό το έργο. Θέλω λοιπόν να ευχαριστήσω το Υπουργείο Μακεδονίας Θράκης, τη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης, την UNESCO, το Ελληνοαυστραλιανό Συμβούλιο Επιχειρηματιών, τον ΕΟΤ και το Υπουργείο Πολιτισμού, γιατί μας εμπιστεύτηκαν στα πρώτα μας βήματα, μας έδωσαν την αιγίδα τους και ήταν τεράστια ενθάρρυνση και υποστήριξη σε αυτό. Θέλω επίσης να εκφράσω την εμπιστοσύνη μου σε όλο το δυναμικό του κρατικού θεάτρου και πιστεύω ότι θα έχουμε ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα που θα μας κάνει στην πόλη μας όλους. Έτυχε πέρσι το καλοκαίρι να δω την τελευταία παράσταση, μάλλον την πρώτη τελευταία παράσταση που έκανε αυτή η ομάδα του Κώστα του Αθηλίτη, που με τις δυνατότητες που έχει μια παρέα και όχι ένας μεγάλος πολιτιστικός φορέας, είχαν παράξει ένα θέμα το οποίο εμπεριείχε τη δόση του παραπέρα, τη δόση του μεγάλου. Θεώρησα πως είναι μια πολύ καλή αφορμή να υιοθετήσει το project αυτό, το Κρατικό Θέατρο Βορειοελλάδος, να το κάνει μεγάλο, να το κάνει εξωστρεφές, να το εμπλουτίσει ως προς το εικαστικό μέρος. Και όπως είπε και η κυρία Λυσαρίδου, υπήρχε μια στο πρόγραμμα αυτής της ομάδας μια ακόμα παράσταση στη Μονή Λαζαριστών. Συνέστησα λοιπόν και στην κυρία Λυσαρίδου και στον κύριο Γράψα, τον Αντιπρόεδρο, να τη δουν, γιατί ήδη στο μυαλό το δικό μου γεννιόταν η ιδέα μιας συνεργασίας. Όπως είπε και η Πρόεδρος, θεώρησε ότι πράγματι ο σπόρος αυτής της μεγάλης παράστασης υπήρχε, έγκυτο σε εμάς να το υιοθετήσουμε αυτό το θέμα, να το κάνουμε πιο, αν θέλετε, ας με επιτραπεί η λέξη, πιο επαγγελματικό, και δεν εννοώ ως προς τις ικανότητες των συντελεστών, γιατί οι ικανότητες των παιδιών και των συνεργατών του κ. Αθηλίτη ήταν δεδομένες. Απλώς να το υιοθετήσουμε και να το περιφρουρήσουμε με τις προδιαγραφές που έχει ένας μεγάλος πολιτιστικός φορέας όπως αυτός του Κρατικού Θεάτρου Βορειοελλάδος. Βεβαίως, τα πράγματα ως προς την εξωστρέφεια και ως προς τις απόπειρες που έχουμε κάνει μέχρι στιγμής να βγούμε στο εξωτερικό, δεδομένου ότι ούτε σε εμάς υπήρχε η γνώση, αλλά και στο εξωτερικό δεν είναι έτοιμοι να, μάλλον, όχι να δεχτούν, αλλά να δουλέψουν με τις δικές μας ταχύτητες. Τι εννοώ, ότι έξω, στα θέατρα τα μεγάλα, ένα χρόνο πριν έχουν κλείσει τις αίθουσές τους, ένα χρόνο πριν έχουν καταρτήσει το πρόγραμμά τους. Επομένως, εμείς έπρεπε να βρούμε τον τρόπο να μπούμε εμβόλυμοι σε αυτές τις σκηνές. Συστάθηκε ένα γραφείο από τους συνεργάτες, τους ήδη υπάρχουν συνεργάτες του κρατικού, ένα γραφείο τέτοιων επαφών. Έχουν ανταλλαγή mail, έχουμε μπει στη διαδικασία των ημερομηνιών, έχουμε μπει στη διαδικασία της χωρητικότητας των αιθουσών. Όλα αυτά, ξέρετε, είναι συγκοινωνούντα δοχεία. Έχουμε μπει στη διαδικασία των ημερομηνιών, γιατί αν θα φύγει το κλιμάκιο έξω, δεν πρέπει να γυρίζει για να ξαναφεύγει, να ξαναγυρίζει. Έτσι. Και βεβαίως, το κύριο μέλημα της διοίκησης και το δικό μου είναι το Κρατικό Θέατρο Βόρειου Ελλάδος να βγει έξω με αυτή την παραγωγή εκ του ασφαλούς. Εννοώ οικονομικά εκ του ασφαλούς. Να μην γυρίσει τραυματισμένο, γιατί δεν έχει τέτοια περιθώρια. Άρα μπαίνουμε και στη διαδικασία της συνεργασίας με παραγωγούς, της συνεργασίας με ατζέντιδες, της συνεργασίας με αίθουσες του εξωτερικού που θα μπορούσαν να απορροφήσουν μεγάλο μέρος των οικονομικών βαρών. Θεωρώ πως η συνεργασία των επαγγελματιών τραγουδιστών που έχουν, που η όπερα απαιτεί υψηλές, αν θέλετε,
ικανότητες, δεξιότητες, περιοχές δηλαδή τραγουδιών, οι οποίες δεν είναι εύκολο να εξυπηρετηθούν από ηθοποιούς και μόνο ηθοποιούς, ξεπεράστηκε μέσα από τις εξαντλητικές οδησιών που έκανε ο κύριος Αθηρίδης, που έχει, αν θέλετε, και το μεγάλο βάρος που αφορά το κομμάτι των φωνητικών δεξιοτήτων, ξεπεράστηκε και με τις εξαιρετικές προσθήκες που έγιναν από τους δικούς μας ηθοποιούς. Οι ηθοποιοί που μπορούν επάξια να σταθούν δίπλα στους επαγγελματίες τραγουδιστές με τις φωνητικές δεξιότητες των περιοχών που σας ανέφερα. Το επιτελείο, όπως ανέφερε και η πρόεδρος του κρατικού, είναι δεδομένο ότι έχει ικανότητες. Και το τεχνικό και το διοικητικό. Έπρεπε να μπούμε σε άλλες φόρμες συνεργασίας, έπρεπε να ξεπεράσουμε το ότι εμείς είμαστε ικανοί να κάνουμε ένα απλό σκηνικό ή μπορούμε να φωτίσουμε εξαιρετικά τις παραστάσεις μας και να μπούμε σε διαδικασίες όπερας που, μέστο και αυτή αν χαρακτηρίζεται ροκ, που δεν το είχαμε ξανακάνει. Θεωρώ πως όλη αυτή η συνεργασία είναι μια τεράστια εμπειρία που στο δισάκι των συνεργατών του κρατικού θα είναι πολύτιμη για το μέλλον. Οτιδήποτε έχει σχέση με επιμέρους ερωτήσεις και που αφορούν, αν θέλετε, το περιεχόμενο ή τη φόρμα του Αλέξανδρου, είμαστε εδώ για να συζητήσουμε. Ο κύριος Αθηρίδης, συνθέτης βεβαίως της όπερας και συνσκηνοθέτης με εμένα της παράστασης. Ήθελα να ευχαριστήσω τη Μέντη Λυσαρίδου και το Γιάννη τον Γούρο, προσωπικά σε πρώτη φάση, για την μεγάλη ομπρέλα εμπιστοσύνης, αγάπης και εμπειρίας που μου προσέφεραν και την ευκαιρία σε μένα και στο έργο μου. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους συντελεστές της παράστασης που αυτή τη στιγμή εργάζονται πυρετοδός στο καλλιτεχνικό, διοικητικό και τεχνικό τμήμα του Κρατικού Θεάτρου Βορείου Ελλάδος. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους εσάς που είστε εδώ, γιατί αυτό το εγχείρημα είναι και εγχείρημα της πόλης και σας έχουμε μεγάλη ανάγκη. Όλοι μαζί αισθανόμαστε ότι ξεκινάμε από αυτή την πόλη, από αυτόν τον τόπο που ουσιαστικά είναι ο τόπος που γεννήθηκε και μεγάλωσε ο Αλέξανδρος, για να πάμε παρά έξω, στα πλαίσια της εξωστρέφειας που ανέλησε η κυρία Πρόεδρος. Συχνά με ρωτούν τι είναι αυτός ο Αλέξανδρος, πού το πάει, πώς το βλέπεις, πώς τον δείχνεις. Εγώ, αυτό, η μόνη εύκολη για μένα απάντηση είναι ελάτε να το δείτε ή να βγάλετε συμπεράσματά σας. Βέβαια, δεν είναι έτσι μόνο τα πράγματα. Πίσω από όλα αυτά κρύβεται μία λέξη. Η λέξη είναι όραμα. Το όραμα το οποίο έχουμε ανάγκη όλοι μας, το καθένας προσωπικά, το έχουμε ανάγκη σαν λαός, το έχουμε ανάγκη σαν κοινωνία. Και αυτή η λέξη είναι η λέξη κλειδί, η λέξη που ενώνει εμάς τους τρεις που βρισκόμαστε πάνω στο πάνελ αυτή τη στιγμή και η λέξη που ευελπιστούμε να αγκαλιάσει όλο ένα και περισσότερους, αρχίζοντας από την ομάδα που δουλεύει πάνω στο έργο και ανοίγοντας από την πόλη μας παρά έξω. Όπως έχει πει και η πρόεδρος, όπως λέει και στο έργο, η περιπέτειά μας τώρα έχει. Το αποτέλεσμα το οποίο θεωρώ δεδομένο έχει μέσα και ένα κοινωνικό και εκπαιδευτικό στόχο. Ο κοινωνικός στόχος είναι αυτό που κάνει όλο τον προηγούμενο χρόνο η διοίκηση να υπευθύνεται με πολλούς τρόπους στην κοινωνία, γιατί θεωρούμε ότι ό,τι υπευθύνει σε εμάς η πολιτεία και ο πολίτης μέσω του εισιτηρίου πρέπει να το ανταποδίδουμε στο αγκαίριο πίσω με τη δουλειά μας. Θεωρήσαμε ότι έπρεπε αυτή την παραγωγή, βέβαια είναι και ακριβή η παραγωγή από μόνη της, να έχει και ένα ορισμένα εισιτήρια πολύ ακριβά, των 150 ευρώ, με το σκεπτικό ότι κάθε πολίτης, συμπολίτης μας που μπορεί να δώσει 100 ευρώ, βοηθά έναν άλλο πολίτη να παρακολουθήσει δωρεάν τις δύο παραστάσεις τις οποίες θα έχουμε μετά το πέρας των συγκεκριμένων τεσσάρων μεταπροηγητών. Σε ό,τι αφορά το εκπαιδευτικό στοιχείο που περιέχει μέσα η παράσταση, θέλω να πω με μεγάλη ευχαρίστηση είδα ότι ο Κώστας Αθηρίδης ακολούθησε τη γραμμή του Πλουτάρχου που έγραψε για τον Αλέξανδρο και λέει μέσα ότι εγώ τα της ψυχής σημεία ενδύεστε, τους αγώνες και τα μεγαλεία εάσω του της άλλης.
με την έννοια δηλαδή ότι ασχολείται με την προσωπικότητα του Αλεξάνδρου και όχι με το στρατιωτικά του, κυρίως με τη στρατιωτική του πλευρά. Τέλος, με την εξωστρέφεια, πέρα από το γεγονός ότι θέλουμε να απευθυνθούμε και σε ένα διεθνές κοινό και αυτό μας βοηθάει ιδιαίτερα το λιμπρέτο που είναι γραμμένο στην ελληνική γλώσσα, επίσης καινοτόμο και πρωτότυπο, έχουμε κάνει μια σειρά και πρόκειται να γίνουμε και μια σειρά από συνέργειες μέσα στην πόλη, ώστε να το επικοινωνήσουμε και να εμπνεύσουμε τους συμπολίτες μας με το ίδιο πάθος που έχουμε εμείς αυτή τη στιγμή και ελπίζω να σας το έχω μεταφέρει.